Καλώς όρισες στην παρέα των γλωσσοναυτών. Είμαι ο Κωνσταντίνος, είμαι γλωσσολόγος και με αυτό το κανάλι προσπαθούμε εγώ και οι συνεργάτες μου να κάνουμε την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό viral στο διαδίκτυο. Ας πέσει η εισαγωγή. Η Άνοιξη είναι ήδη εδώ. Η ημέρα μεγαλώνει, τα λουλούδια ανθίζουν και τα δέντρα πρασινίζουν. Η φύση δείχνει να ξυπνάει και να διώχνει από πάνω της το κρύο του χειμώνα. Κάθε χρόνο την περίοδο αυτή γιορτάζουμε το Πάσχα. Λέω την περίοδο αυτή επειδή το Πάσχα το χαρακτηρίζουμε ως κινητή γιορτή. Γιατί η ημερομηνία του αλλάζει κάθε χρόνο, αφού αυτή υπολογίζεται από την πρώτη Πανσέλινο μετά την νεαρινή ησημερία, την ημέρα της Άνοιξης δηλαδή, που η νύχτα και η μέρα έχουν ίση διάρκεια. Το Πάσχα για μας τους χριστιανούς είναι γεμάτο συμβολισμούς και νοήματα, καθώς γιορτάζουμε την εκ νεκρών Ανάσταση του Χριστού. Τη νίκη του δηλαδή ενάντια στο θάνατο. Τι ωραίος αλήθεια συμβολισμός. Η Ανάσταση του Χριστού να συμβαδίζει με την Ανάσταση της φύσης την Άνοιξη. Αυτό το ξύπνημα της φύσης, πραγματική Ανάσταση μετά τον βαθύ ύπνο της το χειμώνα. Το Πάσχα οι χριστιανοί συνηθίζουν να πηγαίνουν στην εκκλησία και να κάνουν νηστεία. Η Μεγάλη Τεσσαρακοστή ή αλλιώς Σαρακοστή είναι η περίοδος των 40 ημερών νηστείας που προετοιμάζει τους πιστούς σωματικά και πνευματικά για το Πάσχα. Η νηστεία σε αυτή την περίπτωση περιλαμβάνει την αποφυγή κατανάλωσης τροφίμων ζωικής προέλευσης όπως κρέας, γάλα και τυρί. Το Πάσχα διαρκεί 2 εβδομάδες. Η πρώτη εβδομάδα ονομάζεται Μεγάλη Εβδομάδα επειδή μιλάει για σημαντικά γεγονότα από τα πάθη και τη ζωή του Χριστού. Αρχίζει η εβδομάδα αυτή με την Κυριακή των Βαΐων και είναι πένθυμη αφού περιλαμβάνει τα γεγονότα που οδηγούν στη Σταύρωση του Χριστού. Το τέλος και η κορύφωση της Μεγάλης Εβδομάδας είναι η Κυριακή του Πάσχα, που σημαίνει και την Ανάσταση του Χριστού. Η δεύτερη εβδομάδα ονομάζεται Εβδομάδα του Πάσχα ή αλλιώς Λαμπρή. Όλες αυτές οι ημέρες που ακολουθούν είναι ημέρες χαράς και γιορτής. Τα πασχαλινά έθιμα είναι βαθιά ριζωμένα στη συνείδηση των Ελλήνων, καθώς είναι μια παράδοση αιώνων. Σε όλη τη χώρα έχουμε κάποια κοινά έθιμα με πολύ όμορφους συμβολισμούς που πρέπει να γνωρίζεις. Πάμε να τα δούμε. Τη Μεγάλη Πέμπτη, ημέρα του μυστικού δείπνου, σε κάθε σπίτι οι οικογένειες βάφουν κόκκινα αυγά. Το αυγό γενικά συμβολίζει την ζωή και την δημιουργία, ενώ το κόκκινο χρώμα συμβολίζει το αίμα του Χριστού. Τα κόκκινα αυγά όμως θα περιμένουν να τα τσουγκρίσουμε από την Ανάσταση και μετά. Τα ξημερώματα της Μεγάλης Παρασκευής, οι γυναίκες στολίζουν τον επιτάφιο στην εκκλησία και αργότερα γίνεται η περιφορά του επιταφείου, κατά την οποία οι πιστοί συνοδεύουν την πομπή κρατώντας κεριά που συμβολίζουν το πένθος. Όταν ήμουν μικρός, η γιαγιά μου με έβαζε να περνάω σταυρωτά κάτω από τον επιτάφιο ως ένδειξη σεβασμού αλλά και ευλογίας, για να είμαι υγιής όλο τον χρόνο μέχρι και το επόμενο Πάσχα. Τα εγκόμια της Μεγάλης Παρασκευής είναι, θεωρώ, από τις ωραιότερες μελωδίες της βυζαντινής υμνογραφίας. Μπες στην περιγραφή του βίντεο, θα βάλω ένα σύνδεσμο για να ακούσεις. Το Μεγάλο Σάββατο μοιράζεται το Άγιο Φως στους πιστούς και ο καθένας το μεταφέρει σπίτι του με τη λευκή τώρα λαμπάδα του. Το Άγιο Φως έρχεται κάθε χρόνο με ειδική πτήση τσάρτερ από τα Ιεροσόλυμα. Γενικά είναι έθιμο ο νονός και η νονά, αυτοί που μας βάφτισαν και μας έδωσαν το όνομά μας, να κάνουν δώρο τη λαμπάδα στα βαφτιστήρια τους. Αλήθεια, γράψτε μας κάτω στα σχόλια μέχρι πότε σας έπαιρνε λαμπάδα ο νονός και η νονά σας. Εγώ μεγάλωσα για τέτοια πια. Το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου, λίγο πριν τα μεσάνυχτα, ψάλεται στην εκκλησία το Χριστός Ανέστη και τσουγκρίζουμε έπειτα στο σπίτι τα πρώτα κόκκινα αυγά. Οι οικογένειες, ακόμη και αυτές που τα μέλη τους ζουνε μακριά, ξανασμίγουν και τσουγκρίζουν τα αυγά μεταξύ τους με τον εξής διάλογο. Χριστός Ανέστη! Αληθώς Ανέστη! Πω, τι θα γίνει όμως, κάθε χρόνο τα ίδια, όλο μου σπάς το αυγό. Το μεσημέρι της Κυριακής του Πάσχα είναι παράδοση να συγκεντρώνονται οι συγγενείς, κατά προτίμηση στο χωριό, μπροστά σε ένα στρωμένο τεράστιο γιορτινό τραπέζι, το οποίο είναι γεμάτο με φαγητά όπως, προσοχή τώρα, αρνάκι ή κατσικάκι στο φούρνο,
ή στη σούβλα. Κοκορέτσι, ντολμαδάκια, πατάτες, τζατζίκι, πλούσιες πράσινες σαλάτες, μαρουλάκια φυσικά και την καθιερωμένη μαγειρίτσα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό θέλω να τονίσω το εξής. Πρέπει να σταματήσει το bullying σε εμάς που δεν μας αρέσει η μαγειρίτσα. Η σούπα δηλαδή με φρέσκα κρεμμυδάκια, άνηθο και εντόστια αρνιού ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο βάζουν μέσα. Υπάρχουν και οι εκδοχές με μανιτάρια που είναι εξαιρετικές. Αφήνω για το τέλος το απόλυτο πασχαλινό ελληνικό έθιμο που είναι φυσικά εκτός από το αρνάκι στη σούβλα, το τσουρέκι. Πρόκειται για ένα είδος αρωματικού γλυκού ψωμιού που συνήθως έχει σχήμα πλεξούδας. Η λέξη προέρχεται από το τουρκικό τσορέκ που σημαίνει οποιαδήποτε ζύμη περιέχει μαγιά. Ένα πετυχημένο τσουρέκι πρέπει να είναι αφράτο, τόσο αρωματικό που να μοσχοβολάει βουτυράκι, μαχλέπι, μαστίχα, κάρδαμο και βανίλια. Ανατρίχιας. Το τσουρέκι συμβολίζει την Ανάσταση του Χριστού, καθώς το αλεύρι ζωντανεύει και μεταμορφώνεται σε ψωμί. Χρώματα, μυρωδιές, γεύσεις αλλά και παιδικές αναμνήσεις είμαι σίγουρος ότι έχουν κατακλείσει τους περισσότερους και τις περισσότερες από εσάς. Και τώρα ήρθε το σημείο να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί είναι σημαντική η παράδοση? Σήμερα μιλήσαμε για διάφορα έθιμα και παραδόσεις από την εγκράτεια της νηστείας μέχρι την αυθονία που έχει το πασχαλινό τραπέζι. What's the point of this? Που λέμε και στο χωριό μου. Ως γλωσσοναύτες μαθαίνουμε να δίνουμε μεγάλη σημασία και προσοχή στις λέξεις της ελληνικής γλώσσας. Η παράδοση βγαίνει από το ρήμα παραδίδω, που σημαίνει δηλαδή δίνω κάτι σε κάποιον. Ποιος δίνει, τι δίνει και κυρίως σε ποιον το δίνει είναι το ερώτημα. Στην περίπτωση της παράδοσης, αυτός που δίνει είναι οι παλαιότερες γενιές, οι οποίες διατηρούν τα ήθη και τα έθιμα και τα περνάνε από γενιά σε γενιά. Η παράδοση είναι συνώνυμη τόσο της ταυτότητας, όσο και μιας μυστικής σοφίας που μας συνδέει με τη φύση, το περιβάλλον, αλλά και τη ζωή την ίδια. Έτσι, η σύνδεσή μας με την παράδοση μας βοηθάει να γνωρίσουμε το φυσικό μας περιβάλλον, τους προγόνους μας και τους ίδιους μας τους εαυτούς. Φαντάσου την ανθρώπινη κοινωνία σαν ένα δέντρο, στη ρίζα του οποίου βρίσκονται οι πρόγονοί μας που δεν βρίσκονται πια στη ζωή. Κι όμως, με κάποιο τρόπο είναι παρόντες. Έτσι, όπως οι ρίζες είναι αθέατες στο μάτι, γιατί υπάρχουν κάτω από το χώμα, βαθιά μέσα στο έδαφος, στηρίζοντας και τρέφοντας όλο το δέντρο, έτσι και οι παλαιότερες γενιές, ριζωμένες βαθιά μέσα στο παρελθόν, συγκρατούν και θεμελιώνουν μια κοινωνία, επιτρέποντάς της να αναπτυχθεί στο παρόν και να υψωθεί στο μέλλον, απλώνοντας βλαστάρια και καινούργια κλαδιά. Στον κορμό του δέντρου είναι οι γονείς μας, οι οποίοι μεταφέρουν τα θρεπτικά στοιχεία από τις προγονικές ρίζες. Ενώ στην κορυφή του δέντρου βλέπουμε τη νέα γενιά σαν ολόφρεσκα καταπράσινα φυλαράκια να θροίζουν και να λυκνίζονται χαρούμενα στο χάδι του αέρα. Που σημαίνει ότι το δέντρο μας είναι ζωντανό από τις ρίζες μέχρι τα κλαδιά του και κάθε Άνοιξη και κάθε Πάσχα ξαναγεννιέται για να γιορτάσουν όλες οι γενιές μαζί με την Ανάσταση του Χριστού και την Ανάσταση της φύσης και την επιβεβαίωση της ίδιας της ζωής. Καλό Πάσχα λοιπόν και καλή Ανάσταση σε όλους τους Έλληνες, τις Ελληνίδες και τους φιλέλληνες του κόσμου.